ανθρώπων, τα οποία έχουν συνφαινόμενον μόνο σοφία ή σε θελοθρησκεία και ταπεινοφροσύνη και σκληραγωγία του σώματος, εις ουδεμίαν τιμήν έχοντα την ευχαρίστηση της σαρκός. Εάν λοιπόν συνανέστε μετά του Χριστού, τάνου ζητείτε. Όπου είναι ο Χριστός καθήμενος εν δεξιά του Θεού, τάνο φρονείτε, μη τα επί της γης, διότι απεθάνατε και η ζωή σας είναι και κρυμμένη μετά του Χριστού εν το Θεό. Όταν ο Χριστός η ζωή ημών φανερωθεί, τότε κι εσείς μετά αυτού θέλετε φανερωθεί εν δόξη. Νεκρώσατε λοιπόν τα μέλη σας, τα επί της γης. Πορνεία, καθαρσία, πάθος, επιθυμία κακή και την πλεονεξία ή τη συνείδωλο λατρεία, δια τα οποία έρχεται η οργή του Θεού, επί τους ιούς της απειθίας, εις τα οποία κι εσείς περιπατήσατε ποτέ, ότε ζείτε εν αυτής. Τώρα όμως απορρίψατε κι εσείς ταύτα πάντα, οργήν, θυμών, κακίαν, βλασφημίαν, εσχρολογίαν εκ του στόματός σας. Μη ψεύδεστε εις αλλήλους, αφού απεκδίθητε τον παλαιόν άνθρωπο μετά των πράξεων αυτού και ενδύθητε τον νέον, τον ανακαινιζόμενον εις επίγνωση κατά την εικόνα του κτίσαντος αυτών, όπου δεν είναι Έλλην και Ιουδαίος, περιτομή και ακροβιστία, βάρβαρος, σκήθης, τούλος, ελεύθερος, αλλά τα πάντα εν πάση είναι ο Χριστός. Αμήν. Συνεχίζοντας λοιπόν ο Απόστολος Παύλος τις προτροπές του, αλλά στην πραγματικότητα το κήρυγμα του Ευαγγελίου στην Εκκλησία των Κολοσσέων, όπου ποτέ δεν τους είχε γνωρίσει με προσωπική επίσκεψη, παρά μόνο από τον αδελφό του τον Επαφρά, τον οποίο είχε χρησιμοποιήσει ο Θεός για να δημιουργηθεί αυτή η ευλογημένη Εκκλησία. Ο Απόστολος Παύλος λοιπόν, απευθυνόμενος στους αδελφούς, για τους οποίους έχει πολύ καλές συστάσεις, ότι είναι ευλογημένοι και άγιοι αδελφοί στην παρουσία του Θεού, γι' αυτό και συνεχίζοντας λέει, εάν πραγματικά αποθάνατε μετά του Χριστού, και αυτό είναι ένα ερώτημα, έχεις πραγματικά πεθάνει μετά του Χριστού από το στοιχείο του κόσμου? Και βεβαίως έχουμε πεθάνει με την αναγέννηση, γίναμε σύμμορφοι με το θάνατο του Χριστού δια της πίστεως, αλλά για να είναι πραγματικά ο θάνατός μας αληθινός μετά του Χριστού, πρέπει να είμαστε αληθινά πεθαμένοι για τον κόσμο. Δηλαδή, όχι μόνο αδιάφοροι για τον κόσμο, αλλά νεκροί. Και ο νεκρός δεν αντιλαμβάνεται τίποτα. Ο νεκρός δεν έχει ανταπόκριση σε κανένα ερέθισμα που προέρχεται από τον κόσμο. Και το αν πραγματικά έχω πεθάνει και ιδιαιτέρως διατηρούμε νεκρός, γιατί συνεχίζει και λέει, εάν πεθάνατε μετά του Χριστού από το στοιχείο του κόσμου, δια τι ως ζώντες εν το κόσμο υπόκεστε εις διατάγματα. Δηλαδή πεθάνατε, είναι βεβαιωμένος ο θάνατος, πιστοποιημένος και συνεχιζόμενος, ή σαν να ζεις εν το κόσμο ανταποκρίνεσαι στις προσκλήσεις, στους δελεασμούς, στις απειλές, στις προτάσεις, στις κατακρίσεις του κόσμου και χάνεις το μεγάλο αυτό πλεονέκτημα που ο Θεός σου χαρίζει, μας χάρισε με την αναγέννηση, το θάνατό μας δια τον κόσμο. Αδελφοί αγαπητοί, είναι μεγάλη ευλογία. Είναι μεγάλο θαύμα να ζεις μέσα στον κόσμο, να αγαπάς τον κόσμο, να είσαι μέσα στο περιβάλλον του κόσμου, να περπατάς σύμφωνα με τα διατάγματα, τις προτάσεις του κόσμου και ιδιαιτέρως του άρχοντος και του Θεού του κόσμου τούτου που είναι ο διάβολος, και ξαφνικά νεκρός. Θαύμα μεγάλο. Ξαφνικά νεκρός. Νεκρός από των στοιχείων του κόσμου, ζωντανός όμως εν Χριστώ Ιησού.
καθώς η ζωή μας πια είναι εν Χριστώ. Δηλαδή, τι σημαίνει αυτό? Και είναι τόσο μεγάλο θαύμα και τόσο σημαντικό στη ζωή μας που πρέπει να το διαφυλάξουμε, όπως λένε οι άνθρωποι, ως κόρυν οφθαλμού. Να διαφυλάττουμε ζωντανό τον εαυτό μας στο Χριστό και πεθαμένο στον κόσμο. Γιατί αυτά μεταβάλλονται, αλλοιώνονται. Και δεν μιλάω για αποστασία. Να απομακρυνθεί δηλαδή ο άνθρωπος από τη χάρη και το έλεος του Χριστού, να απομακρυνθεί ο άνθρωπος από την παρουσία του Θεού, να απομακρυνθεί ο άνθρωπος από τις ευλογίες και από τη δόξα του Θεού. Δεν μιλάω για αποστασία, που εκεί ο άνθρωπος είναι πραγματικά πεθαμένος για τον Χριστό. Αλλά μιλάω για αλλαγή της νοοτροπίας. Και εδώ πρέπει να προσέξουμε ότι το Ευαγγέλιο του Χριστού δεν μας αποκαλύπτει μόνο την γένουσα διδασκαλία δια της οποίας περπατάμε αγωνιζόμενοι τη στενή πύλη και την τεθλιμένη, να εισερχόμεθα στη στενή πύλη και να περπατάμε στην τεθλιμένη οδό. Αλλά το Ευαγγέλιο του Χριστού μας κηρύττει και την πρακτική ζωή του χριστιανού, αυτό που λέμε τον πρακτικό αγιασμό, δηλαδή το πώς εκκλησιαζόμεθα, πώς συμπεριφερόμεθα στην εκκλησία, πώς συμπεριφερόμεθα στη γειτονιά, πώς συμπεριφερόμεθα στους εχθρούς, στους φίλους, στους αδελφούς. Και το κύριο χαρακτηριστικό είναι η αγάπη. Αλλά τρίτον, το Ευαγγέλιο του Χριστού μας διδάσκει και την νοοτροπία του χριστιανού. Τι σημαίνει νοοτροπία? Πώς σκέφτεται, πώς συμπεριφέρεται, είτε μόνος του, είτε μέσα στον κόσμο, είτε μέσα στην εκκλησία. Η νοοτροπία μας είναι ο αγιασμός μας. Έχουμε νοοτροπία παιδιού Θεού. Αλλά για να διατηρήσουμε αυτή την νοοτροπία, τον αγιασμό μας σώματος, ψυχής και πνεύματος, είναι ανάγκη να διατηρείται ο θάνατός μας για τον κόσμο και η ζωή μας εν Χριστώ Ιησού. Που αυτό μεταβάλλεται. Και μάλιστα περνώντας ο χρόνος το βλέπουμε ότι μεταβάλλεται. Ξέρετε πώς το λέει η Γραφή αυτό? Την αγάπη την πρώτη αφήκας. Δεν κάνεις τα πρώτα έργα. Και αν αφήσεις την πρώτη αγάπη, υπάρχουν συνέπειες στη ζωή σου. Δεν είσαι αυτός, δεν είμαι, δεν είμαστε αυτοί που είμαστε όταν μας αναγέννησε ο Θεός και ακόμη πριν λάβουμε τη δύναμη του Πνεύματος του Αγίου. Αλλά πια οι σκέψεις μας, άρα και το περπάτημά μας, οι σκέψεις μας έχουν διαφοροποιηθεί. Το συναίσθημά μας, η αίσθησή μας έχει διαφοροποιηθεί. Συνηθίζουμε την παρουσία του Θεού, την ευλογία του Θεού, τη χάρη του Θεού, το λόγο του Θεού και χάνουμε το ζήλο μας. Και δεν είμαστε πια ούτε ζεστοί, ούτε ψυχροί. Γιατί αν είμαστε ζεστοί ή ψυχροί, θα ήταν καλό. Αλλά γίνεται ο χριστιανός χλιαρός. Με αποτέλεσμα ο Θεός να μην ευαρεστείται στη ζωή σου και η ζωή σου, επειδή ο Θεός δεν είναι μαζί σου και δεν ευαρεστείται, να μην πηγαίνει καλά. Και αυτό το εκμεταλλεύεται ο διάβολος μέσα από τον κόσμο κατάλληλα για να σε δελεάσει, για να σε προκαλέσει, για να σε απειλήσει, για να σε κοροϊδέψει, να σε πλανήσει, γιατί βρίσκει μια καρδιά που ανταποκρίνεται, επειδή δεν είναι πεθαμένη για τον κόσμο, ανταποκρίνεται στις συζυγίσεις του διαβόλου, στις φωνές του διαβόλου, στο πλησίασμα του διαβόλου. Και δεν έρχεται βέβαια ο διάβολος με κερατάκια και άγρια για να τρομάξουμε, αλλά έρχεται με το φρονιμότερο ζώο που ήταν τότε στον παράδεισο το φίδι, σήμερα είναι ο κόσμος, ο οποίος έχει σοφία και σύνεση, αλλά ζώδι, γίνει δαιμονιώδη, όχι άνωθεν σοφία. Άρα λοιπόν είναι πολύ σημαντικό να εξετάζουμε, να διακρίνουμε τον εαυτό μας εάν πραγματικά ήμασταν
και συνεχίζουμε καθώς ήμασταν να είμαστε νεκροί για τον κόσμο. Που σημαίνει δεν ζούμε μέσα στον κόσμο, δεν αγαπάμε τον κόσμο, δεν μας ελκύει τίποτα από τον κόσμο και το σημαντικότερο δεν υπακούμε και δεν υποτασσόμεθα. Δεν περπατάμε σύμφωνα με τις προτροπές και τις προτάσεις του κόσμου. Ούτε στη σάρκα μας, με τις επιθυμίες της σαρκός, ούτε στην ψυχή μας, με τις επιθυμίες των οφθαλμών, αλλά ούτε και στο πνεύμα μας, με την υπερηφάνεια, την αλαζονία του βίου. Αλλά τι μένουμε, στην πίστη, με έργο πίστης, με την ελπίδα ότι ο Θεός μας ακούει, γιατί πολλές φορές λέμε ο Θεός δεν απαντάει. Μάλιστα μια αδερφή καλή μου είπε άλλα λες και άλλα γίνονται. Εγώ ζητάω και ο Θεός δεν μου απαντάει. Το θέμα δεν είναι αδερφή αν μας απαντάει ο Θεός. Το θέμα είναι ότι μας ακούει ο Θεός. Αυτό είναι το σημαντικό. Και αν εξεύρωμεν ότι μας ακούει, εξεύρωμεν ότι λαμβάνουμε ό,τι ζητήσουμε. Εάν δεν εξεύρωμεν ότι μας ακούει, τότε έχει χαλάσει η πίστη μας και η ελπίδα μας στο Θεό. Και μην νομίζει κάποιος, λέει ο Απόστολος Ιάκωβος, ότι θα λάβει τι από τον Κύριο, εάν είναι δείγνωμος. Μ' ακούει, δεν μ' ακούει. Θα μου δώσει, δεν θα μου δώσει. Δεν μου δώσε. Και αρχίζει πια να ζει ο άνθρωπος μέσα στο κοσμικό φρόνημα. Γιατί έπαψε να είναι πεθαμένος για τον κόσμο και ακούει τις εισηγήσεις του κόσμου και του διαβόλου. Εμάς εκείνο που μας ενδιαφέρει είναι ο Λόγος του Θεού. Η φωνή του Πνεύματος του Αγίου. Η οδηγία του Πνεύματος του Αγίου. Η διοίκηση του Πνεύματος του Αγίου. Και όλα αυτά έχουν νόημα όταν είναι σύμφωνα με το θέλημα του Θεού. Όταν λοιπόν αυτά το οποίο ζητάμε, αυτό το οποίο ζούμε, αυτό το οποίο θέλουμε είναι σύμφωνο με το θέλημα του Θεού, τότε έχουμε παρησία. Δηλαδή δεν έχουμε ολιγοπιστία, δεν λέω απιστία, δεν έχουμε ολιγοπιστία. Εάν ξέρουμε ότι αυτό που ζητάμε το θέλει ο Θεός. Επειδή όμως δεν μπορούμε να είμαστε βέβαιοι ότι αυτό που ζητάμε το θέλει ο Θεός, εκείνο λοιπόν που μας λέει ο Λόγος του Θεού είναι πάντοτε να προσθέτουμε στο τέλος ότι εγώ θα ήθελα αυτό, Κύριε, μου φαίνεται ότι είναι σύμφωνο με το θέλημά σου, αλλά όχι όπως εγώ θέλω, όπως εσύ θέλεις. Γιατί εμπιστευόμενοι το Λόγο του Θεού, γιατί χρησιμοποιούμε αυτή την πρόταση του Θεού, του Λόγου του Θεού, του Πνεύματος του Αγίου. Γιατί δεν είναι ο Λόγος του Θεού παράλογος, ούτε η άνωθεν σοφία είναι έξω από τη λογική του ανθρώπου. Αντιθέτως, η λατρεία μας είναι λογική. Όταν λοιπόν ζητάω κάτι που το θέλω και πιστεύω ότι είναι σύμφωνο με το θέλημα του Θεού και προσθέτω, αλλά όχι όπως εγώ θέλω ή όπως εσύ, δίνω την ευκαιρία στον παντοδύναμο Θεό να εκπληρώσει το θέλημά Του. Και ποιο είναι, να εκπληρωθεί ο Λόγος Του. Και ποιος είναι, ότι ο Θεός πάντοτε δίνει σε μας περισσότερα, καλύτερα, μεγαλύτερα από αυτά τα οποία ζητούμε ή νοούμε, αλλά πότε, κατά τη δύναμη του Πνεύματος του Αγίου που ενεργεί μέσα μας, διά της πίστεως. Γιατί αν χάσουμε ή αν ελαττωθεί η πίστης μας και μάλιστα πίστης δια αγάπης ενεργουμένη, που αυτή είναι η δύναμη της πίστεως, πίστης δια αγάπης ενεργουμένη, εάν χαθεί αυτή η πίστης δια αγάπης ενεργουμένη, τότε ζωντανεύει μέσα η ολιγοπιστία και η απιστία ακόμη, χάνοντας την ελπίδα. Χάνοντας την ελπίδα, χάνεται και ο αψευδής λόγος του Θεού που μας λέγει «Ο ελπίζων επ' αυτόν δεν θέλει ποτέ κατεσχυνθεί». Άρα λοιπόν, είναι πάρα πολύ σημαντικό να κατανοήσουμε ότι ένα μεγάλο θαύμα συνέβη στη ζωή μας όταν πεθάναμε για τον κόσμο και αναστηθήκαμε, ζωοποιηθήκαμε και ζούμε για τον Χριστό.
Τώρα όμως η ανάγκη είναι να διακρίνουμε τον εαυτό μας. Συνεχίζουμε να είμαστε πεθαμένοι για τον κόσμο ή άρχισε να ζωντανεύει ο παλιός ο άνθρωπος? Αν άρχισε να ζωντανεύει ο παλιός ο άνθρωπος, μπαίνουμε σε έναν άλλο δρόμο, γλιστερό, επικίνδυνο. Το δρόμο της ολιγοπιστίας και το δρόμο να δεχόμαστε τις εισηγήσεις του κόσμου, δηλαδή ενώ έχουμε πεθάνει μετά του Χριστού σαν ζώντες εν τον κόσμο, ενώ έχουμε πεθάνει μετά του Χριστού από το στοιχείο του κόσμου, σαν ζώντες εν τον κόσμο, υποκείμεθα στις προτάσεις, στα διατάγματα, στις απόψεις, στις σκέψεις του κόσμου. Και έτσι δημιουργείται μία θρησκεία έξω από το Λόγο του Θεού. Μία έθελο θρησκεία. Μία θρησκεία που εμείς δημιουργούμε και θέλουμε. Δημιουργείται δηλαδή ένας χριστιανός ψευτοχριστιανός. Ένας χριστιανός που δεν έχει ούτε τη δύναμη της πίστεως δι' αγάπης ενεργουμένη, ούτε τη δύναμη του Πνεύματος του Αγίου, ούτε είναι πεθαμένος μετά του Χριστού από τον κόσμο, αλλά είναι ένας χριστιανός που είναι πότε από εδώ, πότε από εκεί. Και προσεύχομαι και κοιτάω από το παράθυρο τον κόσμο έξω. Και αρχίζω και τον ζηλεύω και λέω, είδες ο κόσμος πώς ευλογείται. Ματέως εγώ ταλαιπώρησα την ψυχή μου, όπως λέει ο προφητικός λόγος. Για κοίταξε, αυτοί πάνε καλά. Και κοίταξε, αυτοί πετύχανε. Αυτοί παντρεύτηκαν. Αυτοί προχώρησαν. Κι εγώ. Και έρχεται τώρα ο Λόγος του Θεού και λέει κάτι το οποίο, τουλάχιστον όταν το διαβάζω εγώ, ιδιαιτέρως φοβάμαι και στενοχωριέμαι. Οι λόγοι σας είναι σκληροί εναντίον μου. Και είπατε, η εθελοθρησκεία, τι ελαλήσαμε εναντίον σου? Σας είπατε, μάταιον είναι να δουλεύει τις των Θεών. Και ποια η ωφέλεια ότι εφυλάξαμε τα διατάγματα αυτού? Και ποια η ωφέλεια ότι περπατήσαμε πιστοί ενώπιον του Κυρίου των δυνάμεων? Και τώρα εμείς, κοιτάει έξω από το παράθυρο τον κόσμο, εμείς μακαρίζομεν τους υπερηφάνους. Ναι, είναι αλήθεια, οι εργαζόμενοι την ανομία υψώθησαν και οι πειράζονται στον Θεό και αυτοί εσώθησαν. Και ο Θεός τους βλέπει αυτούς και αποσύρει το βλέμμα Του και στρέφει το βλέμμα Του προς τους φοβουμένους των Κύριων που μίλαγαν μεταξύ τους με φόβο Θεού και με ευλάβεια Θεού. Μην ξεχνάμε. Η λέξη ευλάβεια είναι μια θαυμαστή ελληνική λέξη. Δια την ευλάβεια που έδειξε ο Χριστός στον Πατέρα Του, εισηκούστησαν οι προσευχές Του. Ακόμη και ο Ιησούς, ο Υιός του Θεού. Η ευλάβεια σημαίνει με τα μεγής της προσοχής φροντίζω να περπατάω ακριβώς σε λεπτομέρειες στο Λόγο του Θεού. Οι άνθρωποι το λένε σήμερα θρησκευτική ευλάβεια. Δηλαδή αυτός ο γιατρός λέει με θρησκευτική ευλάβεια ακολούθησε το νόμο, το πρωτόκολλο, το ιατρικό και πέτυχε. Ο Θεός λοιπόν παίρνει το βλέμμα Του από αυτούς που ενώ έχουν πεθάνει για τον κόσμο, για τα στοιχεία του κόσμου, ζουν ως ζώντες βλέποντας και παρατηρώντας και προσέχοντας τον κόσμο. Και ο Θεός αποσύρεται, φοβερό αδερφοί, απομακρύνεται από ανθρώπους που έχουν τέτοια νοοτροπία. Αντιθέτως, στρέφει το βλέμμα Του ενώπιον του Θεού, στρέφει το βλέμμα Του ενώπιον των ανθρώπων των φοβουμένων τον Κύριο και φλαβουμένων το όνομά Του και λέγει, αυτή είναι δική μου. Φοβερό. Γιατί παραμένουν νεκροί για τον κόσμο. Αυτή είναι δική μου. Και αυτούς θα σπλαχνιστώ και αυτούς θα ευλογήσω και αυτούς θα έρθω να παραλάβω. Πόσο σημαντικό είναι να διακρίνω ότι έχει λιγοστέψει ο θάνατός μου για τον κόσμο
και έχει ζωοποιηθεί λίγο η ζωή μου για τον κόσμο. Θεός να μας φυλάει. Επαναλαμβάνω, αυτό θα με οδηγήσει σε δική μου θρησκεία. Όπως συμβαίνει έξω. Καθένας έχει τη θρησκεία του. Αυτή θέλει. Αυτή δημιουργεί. Αυτός τη δημιουργεί. Μία θρησκεία κατά τις επιθυμίες της καρδιάς, κατά τη λογική του και κατά τις επιθυμίες της σαρκός. Με αποτέλεσμα να μιλάει σκληρά για το Θεό ενώπιον του Θεού. Να μιλάει σκληρά για τους αδελφούς του ενώπιον του Θεού. Να μιλάει σκληρά για τους άλλους ανθρώπους. Τώρα όμως πάει στο επόμενο βήμα ο Απόστολος Παύλος. Εάν πεθάνατε, πρέπει και να συνανέστητε μετά του Χριστού. Πεθάνατε, φύγατε από τον κόσμο. Έφυγε από μέσα σας και διατηρείτε η νοοτροπία του πεθαμένου για τον κόσμο. Τώρα είσαστε ανεστημένοι μετά του Χριστού. Τώρα πώς ζείτε, τι φρονείτε και τι ζητείτε. Τι ζητάς, τι ψάχνεις να βρεις, τι θέλεις. Σε έχει ζωοποιήσει ο Θεός μετά του Χριστού. Σου έχει δώσει νέα ζωή. Τα αρχαία παρήλθον, τα πάντα έγιναν νέα. Τώρα τι ζητάς. Γιατί μπορεί να ζητάς κατά το θέλημα, όπως είπαμε, του Θεού, έχοντας παρησία και γνωρίζοντας ότι σου ακούει ο Θεός και θα λάβεις ό,τι ζητάς, ή μπορεί να ζητάς πάλι κατά την επιθυμία της σαρκός σου, ζωοποιημένος μετά του Χριστού, πεθαμένος για τον κόσμο, αλλά να ζητάς κατά την επιθυμία της σαρκός σου, κατά την επιθυμία της ψυχής σου, της καρδιάς σου και κατά την αλαζονία του βίου. Μπορώ μέσα στην Εκκλησία να έχω επιθυμία σαρκός, επιθυμία οφθαλμών και αλαζονία βίου, βέβαια. Αλαζονία βίου είναι οφειλοπρωτεύων. Να μην επεκταθώ. Η επιθυμία των άλλων πραγμάτων είναι να θέλεις άλλα από αυτά που σου έχει δώσει ο Θεός. Να ζηλεύεις. Να λες γιατί σε αυτόν και όχι σε μένα. Να θέλεις πράγματα που ο Θεός δεν θέλει να σου δώσει. Και η επιθυμία της σαρκός, να σ' αρέσουν τα πνευματικά, αλλά όσα ο Θεός δεν έχει προσδιορίσει για σένα. Με αποτέλεσμα να δημιουργείς δικό σου περπάτημα. Δηλαδή να μην οδηγείσαι, να μην διοικείσαι από το Πνεύμα το Άγιο, να μην διδάσκεσαι από το Χριστό και να μην σε καθοδηγεί ο Χριστός. Αλλά μόνος σου να περπατάς. Μόνος σου. Να έχεις χάσει την επίγνωση της προσωπικής αληθείας του Θεού για σένα και να διατηρείς την επίγνωση της αληθείας τη δική σου. Δηλαδή να πιστεύεις και να περπατάς εν Χριστώ Ιησού με φαντασία. Και το αποτέλεσμα, αδιέξοδα. Μια χριστιανική ζωή που τελειώνει σε τείχο. Απογοήτευση. Απελπισία. Μια πνευματική ζωή χαμένη. Γιατί δεν περπατάς στα ίχνη του Χριστού. Ιδιαιτέρως δεν διδάσκεσαι από τον Χριστό την οδόν την οποία ο Θεός έχει προετοιμάσει για σένα. Περπατάς σε έναν άλλο δρόμο, δικό σου. Πριν ήταν η εθελοθρησκεία, τώρα είναι η ιδιωτική οδηγία.
και όχι η οδηγία του Πνεύματος του Αγίου. Μία ζωή από αδιέξοδο σε αδιέξοδο, μία ζωή που αντιμετωπίζει συνέχεια κλειστές πόρτες, γιατί θέλεις αυτά που δεν θέλει ο Θεός, μέσα στην εκκλησιαστική σου ζωή. Σ' αρέσουν αυτά που δεν αρέσουν στο Θεό για σένα, δεν λέω αμαρτία, λέω άλλα δώρα τέλεια και αγαθά που δίνει ο Πατέρας των Φώτων. Πόσες φορές πήγαινα δώρα στα εικονάκια μου ή σε άλλους και έλεγα πάρ' το αυτό, εγώ το έχω πάρει με αγάπη, με χρήματα, το έπαιρνε, το πέταγε. Γιατί δεν το άρεσε. Θυμάμαι που έλεγε ένας εγγονός μου, εγώ ρούχα δεν θέλω. Είχα πάρει ένα ωραίο μπουφάν, εγώ ρούχα δεν θέλω. Ένα παρέφυγε. Και τώρα τι θα κάνω. Ο Ντίνος, του έπαιρνα ένα δώρο, του κάνα έκπληξη, το βλέπε, το περιφρονούσε και μου έλεγε μπορείς να πάρεις μπότες. Μπότες, σου πάρω μπότες. Τι να κάνουμε. Καταλαβαίνετε όμως την απογοήτευσή μου. Να το παίρνω με αγάπη, με χαρά και να του δίνω γιατί ξέρω είναι το καλύτερο που χρειάζεται και αυτός να το απορρίπτει γιατί θέλει άλλο, του αρέσει άλλο, νομίζει ότι αξίζει για άλλο. Αυτός είναι ο χριστιανός που περπατάει σε αδιέξοδα. Ο χριστιανός που τον συνεζοποίησε ο Θεός μετά του Χριστού, αλλά δεν ζητεί τα άνω. Δεν ζητεί, όπως λέει, τα άνω ζητείτε. Όπου είναι ο Χριστός καθήμενος εν δεξιά του Θεού. Τι σημαίνει τα άνω ζητείτε. Γιατί μπορεί να νομίζω ότι ζητώ τα άνω και να κάνω πάλι λάθος. Να θέλω προφητεία ενώ ο Θεός δεν θέλει να μου δώσει. Να θέλω να γίνω κήρυκας ενώ ο Θεός δεν θέλει. Όμως θέλω. Αλλά το θέμα δεν είναι τι εγώ θέλω. Επειδή μ' αρέσει, επειδή το θέλω, επειδή νομίζω. Αλλά εκείνο που είναι χρήσιμο είναι αυτό που ο Θεός νομίζει, θέλει και έχει αποφασίσει για μένα, γιατί είναι για το καλό μου. Και το καλό μου είναι να εισέλθω στη Βασιλεία των Ουρανών. Γι' αυτό τι λέει, τάνο ζητείτε. Ζητείτε πρώτον τη Βασιλεία του Θεού και τη δικαιοσύνη αυτού και μη φοβάσαι, μετά όλα τα άλλα θα σου προσθεθούν. Ενώ εγώ μεταβάλλω με τη σκέψη μου, τις αγαθές και με τις αποφάσεις μου και με τις ενέργειές μου, τις αγαθές βουλές του Θεού για μένα. Εγώ θέλω να παντρευτώ εκείνη την ψηλή, τη γαλανομάτα, την ξανθιά με τις μπότες και τις μίνις φούστες, και ο Θεός μου έχει δώσει μία μελαχρινούλα, κομψή, ευλογημένη, άγια, που τη βλέπει ο Θεός και την καμαρώνει. Και απογοητεύομαι που δεν μου δίνει την από εκείνη. Ο Θεός, αδελφοί αγαπητοί, να μας βάλει πάλι στην καρδιά, όχι όπως εγώ θέλω, όπως εσύ, Κύριε. Και έχω διαπιστώσει και κάτι. Ο Θεός μας προσφέρει. Μια φορά, δυο φορές, τρεις φορές. Δεν το αποδεχόμαστε. Μετά δεν μας ξαναπροσφέρει. Σταματάει. Δεν τα βρίσκει με εμάς. Τι περιμένει. Να έρθουμε σε Αυτόν, να μετανοήσουμε, να του πούμε έκανα λάθος, τώρα διόρθωσε το λάθος μου. Σου φέρνει ένα νεαρό για γαμπρό, λες δεν τον θέλω. Γιατί δεν μ' αρέσει. Μα το θέμα δεν είναι να σ' αρέσει εσένα, το θέμα είναι να αρέσει το Θεό. Πήγαινε ρώτησέ τον. Πήγαινε ρώτησέ τον. Σου φέρνει άλλον. Πάρτονε. Δεν τον θέλω. Γιατί εγώ είμαι πιο μεγάλη από αυτόν. Πιο έντονη προσωπικότητα. Το θέμα δεν είναι εσύ τι νομίζεις. Είναι τι αποφάσισε ο Θεός. Είναι πολύ σοβαρό, αγαπημένα μου αδέλφια, να ζητούμε τα άνω που είναι το θέλημα του Θεού. Είναι να ζητούμε τα άνω που μέσω αυτών που ο Θεός μας δίνει, γιατί είναι ο δοτήρ παντός αγαθού, θα φτάσουμε με σιγουριά στη Βασιλεία των Ουρανών.
Αυτό είναι το ζητούμενο. Να πάρω από το Θεό αυτό που θα με βοηθήσει και δι' αυτού θα εξασφαλίσω την είσοδό μου πλουσίως στη Βασιλεία των Ουρανών. Αυτό είναι το ζητούμενο. Τάνο ζητείτε, τι, τη Βασιλεία του Θεού. Και Κύριε, ό,τι έχεις ετοιμασμένο για μένα σε σχέση με τη Βασιλεία του Θεού, εγώ λέω αμήν. Ναι, αλλά αυτό δεν μ' αρέσει. Έλα τώρα, γιατί αυτό το έχω ακούσει πολλές φορές. Δεν μ' αρέσει. Ποιο είναι το ζητούμενο? Τι αρέσει σε σένα ή τι αρέσει στο Θεό? Ποιο είναι το ζητούμενο? Είναι πολύ σοβαρά, αδελφοί αγαπητοί, ζητήματα νοοτροπίας χριστιανικής που μας διδάσκει το Ευαγγέλιο. Και αν δεν περπατήσουμε με αυτή την νοοτροπία του ζωοποιημένου δια του Ιησού Χριστού, θα βρισκόμαστε στα διέξοδα. Τέλεια διέξοδα, πλήρη διέξοδα. Γιατί θα προσπαθήσουμε να ανοίγουμε πόρτα που ο Θεός την έχει κλείσει. Και αν έχει κλείσει μια πόρτα, ο Θεός δεν την ανοίγει κανείς. Και δεν θα περιφρονούμε την πόρτα που ο Θεός μας άνοιξε, και όταν την άνοιξε δεν μπορεί να την κλείσει κανείς. Και δεν είναι μόνο σε ένα ζήτημα της ζωής μας. Είναι σε κάθε λεπτομέρεια της ζωής μας αυτή. Αυτό. Να εκλέγουμε με βάση την οδηγία του Θεού. Μένα μου αρέσαν πάρα πολύ τα σκυλιά και μου αρέσουν. Πάρα πολύ όμως. Πάντοτε είχα σχεδόν. Και εγώ και η Άννα. Και όταν πήγαμε στο σπίτι αυτό, είπα θα πάρω. Και τα γονάκια μου ενθουσιαστήκαν. Πήγαμε μάλιστα και παρακύλαμε. Και κάποιος μου λέει, η Άννα, δεν θυμάμαι, προσευχήθηκες? Και κόλλησα. Είχαμε παρακύλει, θα πηγαίνουμε να το πάρουμε. Και πάω και προσεύχομαι. Και μου λέει ο Κύριος, και ακόμη το θυμάμαι, ουδέν κατοικίδιον ζώων δεν θέλει σέλτη στον οίκον τούτο. Αυτά και κάτι άλλο. Εγώ το είχα παρακύλει τώρα. Λέω, Κύριε, κάνε χάρη. Παίρνω η Λυδία, η εγγονή μου, ήταν στον παράδεισο. Τώρα ούτε πίσω μπορούσα να κάνω, ούτε μπρος. Πήγα λοιπόν στο μαγαζί, λέω να το πάρουμε και θα δούμε τι θα κάνουμε. Λέω, ζητήσαμε αυτή τη μάρκα, θηλυκό. Αν μου λέει το θηλυκό το πήρε κάποιος άλλος, μόνο αρσενικό έχουμε. Ενθουσιάστηκα εγώ. Λέω, εγώ θέλω θηλυκό. Όχι, μου λέει, αρσενικό πάρε. Όχι, δεν θέλω αρσενικό. Θα ψάξω να βρω, του λέω, σου και να ψάξεις δεν πρόκειται να βρεις. Μου λέει, άμα βρω, άμα βρεις, λέω, τηλεφώνησέ μου. Ακόμη περιμένω να μου τηλεφωνήσει. Εκείνο που έχει σημασία δεν είναι τι μας αρέσει. Ξέρετε, αδερφοί, τι θα συνέβαινε. Πήραμε εν τέλει ένα σκύλο. Μου πάνε τα παιδιά, εμείς θα το φροντίζουμε. Την πρώτη μέρα το βγάζανε βόλτα, δεύτερη μέρα, την τρίτη μέρα, Άννα, γιατί πήγαινε έξω. Τώρα η Άννα έχει και άλλες δουλειές να κάνει. Δεν έχει να βγάζει βόλτα το σκύλο για να κάνει το πιπί του. Αυτή τη δουλειά θα κάναμε τώρα. Τι έγινε? Έρχεται λοιπόν ο Θεός και του βάζει τη άρια του σκύλου. Και εκεί που τον είχαμε στη βεράντα, τι να σας πω, λίμνη. Έρχεται η Άννα, η οποία πάντα στεκόταν σωστά. Εγώ έκανα τις παραβάσεις. Λοιπόν, μου λέει, για κοίτα έξω-έξω. Όταν το βλέπω, συχάθηκε η ψυχή μου. Το παίρνω και το επιστρέφω πίσω. Το πήραν. Πολλά μπορώ να σας πω. Αλλά εκείνο που έχει σημασία, αδερφοί, τα μικρά και τα μεγάλα, είναι η νοοτροπία μας. Μ' άρεσε πολύ και μ' αρέσει. Και τα αγαπάω. Δεν θα σας πω τώρα, γιατί ξέρετε πόσες ιστορίες έχω. Επειδή επιμένω. Αλλά βρίσκω χάρη από το Θεό και με γλιτώνει. Με γλιτώνει όμως. Είναι λοιπόν πολύ σημαντικό να έχουμε την νοοτροπία του Ευαγγελίου. Και η νοοτροπία του Ευαγγελίου είναι οι βουλές μου, με δύο λέξεις. Οι βουλές μου δεν είναι βουλές σας. Το καταλαβαίνουμε αυτό. Αυτό που θέλεις δεν το θέλει ο Θεός. Και δεν είναι 50%, 50%, ούτε 95% με 5%. 100% οι βουλές σου δεν είναι βουλές του Θεού. Έτσι λέει ο Λόγος του Θεού. Και η οδή σου, η αποφάση σου, η σκέψη σου δεν είναι αποφάσεις του Θεού.
Με αποτέλεσμα παίρνεις λανθασμένο δρόμο και φτάνεις σε αδιέξοδο. Και το αδιέξοδο δεν είναι απλή συνθήκη, αδελφοί. Είναι επώδυνες ώρες, τρομακτικές ώρες. Υπάρχει η βούληση του Θεού, αλλά που είναι καταλυτική, αλλά υπάρχει και η βούληση του ανθρώπου πάντοτε που μας την έχει κάνει αιώνιο δώρο ο Θεός στον άνθρωπο, το μοναδικό πλάσμα που έφτιαξε κατ' εικόνα και ομοίωση αυτού. Σου λέει, θα έχεις βούληση. Και εγώ δεν μπορώ να το πάρω πίσω αυτό. Δεν σε κάνω ποτέ ρομπότ. Θα γίνεις ρομπότ αν αποφασίσεις να γίνεις δούλος μου. Δεν θα σε κάνω εγώ δούλο μου. Εσύ θα αποφασίσεις να γίνεις δούλος και δούλη Θεού. Και όταν αποφασίσεις να γίνεις δούλος και δούλη Θεού, τότε εγώ θα κυριαρχώ στη ζωή σου. Γιατί θα με έχεις παραδεχτεί σαν Κύριό σου και Θεό σου. Ξέρετε ποια είναι η στραβή νοοτροπία. Δεν έχουμε παραδεχθεί τον Χριστό Κύριό μας και Θεό μας. Φοβερό, αδέρφοι. Δεν είναι Κύριός σου και Θεός σου εάν δεν σ' αρέσει το θέλημα του Θεού, αν δεν θέλεις το θέλημα του Θεού, εάν δεν υποτάσσεσαι τη γνώμη του Θεού. Δεν είναι Κύριός σου και Θεός. Έχεις μετατρέψει τους όρους και τον έχεις κάνει δούλο σου. Κάνε μου αυτό, δεν μου το κάνει. Πώς θα σου το κάνει, θα καταστραφείς. Αν σου δώσει αυτό το οποίο θέλεις, θα καταστραφείς. Αν σου δώσει αυτό το οποίο αυτός θέλει, θα ευλογηθείς. Τόσο εύκολα και τόσο απλά. Αυτή είναι η νοοτροπία του Ευαγγελίου. Οι βουλές σου δεν είναι βουλές μου. Οι οδοί σου δεν είναι οδοί μου. Όσο απέχει ο ουρανός από τη γη, απέχουν οι βουλές μου από τις βουλές σου και οι οδοί μου από τις οδοί σου. Άρα λοιπόν, τάνο ζητείτε, αλλά και τα άνω φρονείτε, μη τα επί της γης. Δηλαδή, τι σκέπτεστε. Σκέπτεστε με το πρίσμα του κόσμου τα ζητήματα της ζωής σας ή σκέπτεστε με το πρίσμα του Πνεύματος του Αγίου τα ζητήματα της ζωής σας. Τι σημαίνει φρονείτε. Τι θεωρείτε. Πώς σκέπτεστε. Με λογική ανθρώπινη και γήινη, με σοφία γήινη ζωώδη δαιμοδιώδη ή σκέφτεστε με σοφία άνωθεν, ουράνια, ευλογημένη και αγία. Η διαφορετική σκέψη έχει πολύ άσχημα αποτελέσματα. Όταν φρονείς σύμφωνα με το φρόνημα του κόσμου, το περπάτημά σου είναι κοσμικό, και εσύ είσαι σαρκικός. Και ο σαρκικός άνθρωπος δεν έχει ποτέ μα ποτέ την ευλογία του Θεού. Είναι νήπιο. Δεν είναι έμπειρος του λόγου της δικαιοσύνης. Είναι σαν να έλθει ένας άντρας 30 χρονών και να συμπεριφέρεται, υπάρχουν τέτοια καημένα παιδιά, και να έχει λογική νοοτροπία παιδιού 3 χρονών. Βλέπεις έναν άντρα μέχρι εκεί πάνω και το μυαλό του είναι 3-4, δεν μεγάλωσε καθόλου. Σκεφτείτε ένα χριστιανό εκεί πάνω και η χριστιανική του λογική να είναι νηπίου. Νήπιοι είσαστε, λέει ο Χριστός. Ενώ έπρεπε να τρώτε την τροφή των τελείων, εσείς θέλετε γάλα. Για σκεφτείτε τώρα. Να δούμε τον αδερφό τον Νίκο τον Τζιγκάκο να κάθεται εκεί με ένα μπουκάλι και να πίνει γάλα. Το καημένο θα πούμε το παιδί. Το καημένο το παιδί. Και κλουκ, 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 κλουκ το γάλα. Ενώ βλέπουμε το μωράκι, λέμε τι ωραία πίνει όλο το μπουκάλι το πια. Το ίδιο γάλα πίνουνε. Αλλά έπρεπε να είναι, ως προς τον καιρό έπρεπε να είσαστε διδάσκαλοι. Και άντρες και γυναίκες. Πόσα χρόνια έχεις στην Εκκλησία, 3, 5, 10. Πρέπει να διδάσκεις με το παράδειγμά σου τους νεότερους, τους καινούριους που μπαίνουν στην Εκκλησία, να βλέπουν σε σένα το Χριστό. Εάν σε μένα βλέπουν, που δυστυχώς το έχουν δει, θυμό, οργή,
να δούνε το Χριστό, πού να τον βρούνε το Χριστό. Γι' αυτό τι λέει. Εάν φρονείτε τα άνω και όχι τα επί της γης, τότε πρέπει να νεκρώσετε τα μέλη σας από τα επί της γης, από πορνεία, καθαρσία, πάθος, επιθυμία, κακή, πλεονεξία, που είναι η ιδωλολατρία. Πρέπει να νεκρώσεις τα μέλη σου. Γιατί ο Θεός είναι απείραστος κακών. Κανένα δεν πειράζει. Ο διάβολος πειράζει καθένα από τις επιθυμίες του. Αυτό που επιθυμείς, αυτό έρχεται ο διάβολος και σου δείχνει. Και το τι ωραίο που είναι αυτό που επιθυμείς. Από εκεί πέρα μπήκες στο να συλλάβεις την αμαρτία, να εκτελέσεις την αμαρτία και η αμαρτία εκτελεστεί σαν να έρθει θάνατος. Όμως, εάν πραγματικά σας εζωποίησε μετά του Χριστού ο Θεός, πρέπει να απορρίψετε κατά πάντα οργή, θυμό, κακία, βλασφημία, ισχρολογία, μη λέτε ψέματα μεταξύ σας. Πάλι η ίδια ερώτηση. Με ζωοποίησε ο Θεός δια του Ιησού Χριστού εν πνεύματι Αγίω. Με ζωοποίησε ο Πατέρας μετά του Χριστού. Εγώ τώρα περπατάω νέα ζωή αναστάσεως. Συνεχίζω να είμαι ζωοποιημένος ή περπατάω ζωή θανάτου. Με πορνεία, μοιχεία, καθαρσία, βλασφημία, αισχρολογία. Ποια είναι η ζωή μου? Και ξέρετε αδερφοί, μέσα εδώ ούτε βρίζουμε και μερικές φορές ούτε και θυμώνουμε, δυστυχώς μερικές φορές θυμώνουμε. Αλλά την προσωπική μου ζωή μόνο εγώ την ξέρω και ο Θεός. Εάν έχω νεκρώσει τα μέλη μου από κάθε τι που λυπεί το Θεό, και αν έχω απορρίψει από τη ζωή μου αυτά που λυπούν το Πνεύμα το Άγιο, τότε όχι μόνο απεκδίθηκα τον παλιόν άνθρωπο, αλλά και ενδύθηκα τον νέον άνθρωπο. Ο παλαιός άνθρωπος, αδερφοί αγαπητοί, δεν έχει νόημα. Είναι παλαιός, μένει παλαιός και πεθαίνει. Ο νέος άνθρωπος όμως έχει ένα ωραίο χαρακτηριστικό. Ανακαινίζεται κάθε μέρα εις επίγνωση κατά την εικόνα του κτίσαντος αυτών. Δηλαδή ο νέος άνθρωπος προκόβει, προοδεύει. Ο χριστιανός αυξάνει. Ο παλιός άνθρωπος πεθαίνει. Είναι πεθαμένος. Και λέει μάλιστα ο Απόστολος Παύλος στην επιστολή του προς Κορινθίους: «Ημείς δε πάντες, βλέποντες ως εν κατόπτρο τον τη δόξα του Κυρίου χωρίς κάλυμα, μεταμορφούμεθα εις την αυτήν εικόνα της δόξης του Κυρίου, από δόξης εις δόξαν δια του Πνεύματος του Κυρίου». Το Πνεύμα το Άγιο δηλαδή μας μεταμορφώνει. Ξέρετε τι θα πει αυτό? Κάθε μέρα είμαστε και πιο όμοι με το Χριστό. Κάθε μέρα είμαστε και πιο όμορφοι δια του Ιησού Χριστού πνευματικά. Και το πιο σωστό, κάθε μέρα είμαστε και πιο κοντά στο Θεό. Κάθε μέρα πλησιάζουμε όλο και πιο πολύ το Θεό. Με αποτέλεσμα κάθε μέρα να έρχεται ο Θεός πιο πολύ κοντά μας. Δηλαδή να γινόμαστε ένα. Να μπορούμε με τη χάρη του Χριστού και τη δύναμη του Πνεύματος του Αγίου να αντιστεκόμαστε στο διάβολο και ο διάβολος να φεύγει. Και κάθε μέρα να έχουμε πιο μεγάλη δύναμη, να το πω γραφικά. Το οποίο είναι πάρα πολύ ωραίο και μου αρέσει πάρα πολύ. Δια τούτο δεν αποκάμνομεν. Επειδή μεταμορφωνόμεθα. Κάθε μέρα, δια του Πνεύματος του Αγίου, από δόξα σε δόξα, κατά την εικόνα του κτίσαντος ημάς. Γι' αυτό δεν αποκάμνομαι. Αλλά παρόλο που ο εξωτερικός ημών άνθρωπος, ο παλιός άνθρωπος θύρεται,
Ο εσωτερικός όμως ανανεούται καθεκάς την ημέρα. Ο εσωτερικός άνθρωπος μεταμορφώνεται καθεκάς την ημέρα. Δεν είμαι και δεν πρέπει να είμαι σήμερα ο ίδιος που ήμουν χτες. Τι σημαίνει αυτό? Δεν κάνω τα ίδια λάθη που έκανα χτες και κάνω αυτά που έπρεπε να κάνω χτες και δεν τα έκανα. Είναι μια συνεχόμενη μεταμόρφωση. Μετανοώ για τα χθεσινά που έκανα και δεν άρεσαν στο Θεό, μετανοώ για τα χθεσινά που έπρεπε να κάνω γιατί άρεσαν στο Θεό και δεν έκανα, και σήμερα κάνω αυτά που θέλει ο Θεός και δεν κάνω αυτά που δεν ήθελε ο Θεός. Αυτή είναι η μεταμόρφωση. Από αγιασμός ή αγιασμό, να το πω αλλιώς. Τις έσχατες ημέρες ο δίκαιος θα γίνει πιο δίκαιος. Πώς? Μεταμορφούμενος. Δια του Πνεύματος του Αγίου. Πεθαμένος, ζωοποιημένος, αλλά και περπατώντας, τα άνω φρονώντας και τα άνω ζητώντας. Έτσι μεταμορφώνεται ο άνθρωπος και τον καμαρώνει ο Χριστός. Αλλά και εμείς καμαρώνουμε τα αδέλφια μας που τα βλέπουμε να μεταμορφώνονται. Όχι προς τα πίσω, δηλαδή να κοντένει η φούστα, να ανοίγουν τα ντεκολτέ, λέω παραδείγματος χάρη, και άλλα πράγματα, να θυμώνουν, να γκρινιάζουν. Όχι να μεταμορφώνονται έτσι προς τα πίσω, αλλά να μεταμορφώνονται δια του Ιησού Χριστού με Πνεύματι Αγίο προς αγιασμόν. Έχοντας αυτή την οτροπία του ευλογημένου χριστιανού που δεν είναι χλιαρός, αλλά είναι ζεστός, υλωτής στα πνευματικά. Ενδύθητε λοιπόν τον νέον, τον ανακαινιζόμενο κατά την εικόνα του κτίσαντος αυτού, καθώς πια στη νέα αυτή χριστιανική ζωή δεν υπάρχει διάκρισης μεταξύ των ανθρώπων. Ούτε πλούσιος, ούτε φτωχός. Ούτε δούλος, ούτε ελεύθερος. Ούτε βάρβαρος, ούτε σκύθης. Ούτε περιτομή, ούτε μη περιτομή. Αλλά μέσα σε αυτή τη χριστιανική ζωή τα πάντα εν πάση είναι ο Χριστός. Τι θα πει αυτό? Τα πάντα στη ζωή μας είναι ο Χριστός. Δηλαδή τα πάντα. Ό,τι έχεις, ό,τι είσαι, ό,τι θέλεις είναι ο Χριστός. Αυτός που καλύπτει όλα τα ζητήματά σου. Ο Χριστός θα σε ευλογήσει, ο Χριστός θα σε βοηθήσει, ο Χριστός θα ενεργήσει, ο Χριστός θα παρηγορήσει, ο Χριστός θα σε ενισχύσει, τα πάντα ο Χριστός. Τα πάντα είναι ο Χριστός και πάνω σε όλα εν πάση είναι ο Χριστός. Δηλαδή είναι Κύριος σου και Θεός. Εν πάση είναι ο Κύριος σου. Και τα πάντα είναι ο Θεός σου. Είναι πράγματι λοιπόν ο Χριστός, ο Κύριος σου και ο Θεός σου στη ζωή σου. Και η ζωή σου είναι μεταμορφούμενη κάθε μέρα από ευλογία σε ευλογία, από δόξα σε δόξα, δια του Πνεύματος του Αγίου, καθώς μας ετοιμάζει ο Θεός για να εισέλθουμε πλουσίως. Όχι τελευταίος και καταϊδρωμένος, ούτε άνθρωπος που οικοδομεί με χόρτα, καλάμια και ξύλα ως διαπυρός, αλλά άνθρωπος που οικοδομεί τη ζωή του τα άνω ζητώντας, τα άνω φρονώντας, με νοκρωμένα τα μέλη από το σαρκικό φρόνημα, ο άνθρωπος ο οποίος, σύμφωνα με το θέλημα του Θεού, θα εισέλθει πλουσίως δια των πυλώνων στη Βασιλεία των Ουρανών. Και μην ξεχνάμε ποτέ ότι θα έρθει στιγμή, πρώτα ο Θεός, γιατί μπορεί και να μην έρθει. Εγώ λέω θα έρθει στιγμή πρώτα ο Θεός, που όλοι μας θα παρασταθούμε στο βήμα του Χριστού, αν λάβουμε μέρος στην αρπαγή της Εκκλησίας. Και εκεί κάθε ένας θα ανταμυφθεί κατά το έργο του, το οποίο έπραξε δια του σώματος σε αυτά τα λίγα χρόνια της αναγεννημένης ζωής μας. Τα λίγα χρόνια της αναγεννημένης ζωής μας.
ό,τι έργο καλό έχεις πράξει, που τι θα πει καλό. Όπως το λέει ο Λόγος του Θεού, αγαθών, ευάρεστον και τέλειον, θέλημα του Θεού. Θα έχει ανταμοιβή, θα έχει μισθό, θα έχει μισθαποδοσία μεγάλη. Και ό,τι έργο έπραξες που δεν άρεσε στο Θεό, που δεν ήταν χρυσάφι, ασήμι και λίθι πολύτιμη, αλλά ήταν η δική σου γνώμη, η δική σου αρέσκεια και το δικό σου θέλημα, θα σου αφαιρεί από το μισθό. Ενώ ο Θεός θέλει να εισέλθουμε όλοι και να έχουμε πλήρη το μισθό μας. Και αυτό εξαρτάται βεβαίως από την υγιένουσα διδασκαλία, βεβαίως από την πρακτική ζωή του αγιασμού μας, αλλά πολύ περισσότερο, γιατί τα πρώτα πρέπει να υπάρχουν, πολύ περισσότερο από την νοοτροπία που πρέπει εμείς να επιδιώξουμε. Τη χριστιανική νοοτροπία, την νοοτροπία της Καινής Διαθήκης. Ώστε πεθαμένοι μετά του Χριστού, ζωοποιημένοι μετά του Χριστού, τα άνω να ζητούμε, τα άνω να φρονούμε, να νεκρώνουμε το σώμα μας από τα έργα της σαρκός, κάθε τι που λυπεί το Πνεύμα το Άγιο, και ενδυόμενοι, ενδεδειμένοι τον νέον άνθρωπο, να μεταμορφούμεθα κάθε μέρα από δόξα εις δόξα, κατά των εσωτερικών άνθρωπων, δια του Πνεύματος του Αγίου. Αμήν. Αδερφοί, είναι ένας αγώνας. Είναι ένας αγώνας. Πρέπει να σπουδάσουμε να ευαριστούμε το Θεό. Με όλη μας την καρδιά. Ο Θεός να μας δίνει κατεύθυνση, οδηγία, για να απολαύσουμε πλήρη το μισθό μας στον ουρανό. Να ψάλουμε τον ύμνο 168.